Καλησπέρα από το Δημοτικό στα 10 λεπτά. Έχεις το χαρτί με τις εντεκάδες. Ω, δεν μου το δώσανε. Γαμωτό. Ένα κρύο απόγευμα στα Καλάβρητα. Στα Καλάβρητα. Έκανε λίγο zoom στον αρχηγό. Respect moments στα Καλάβρητα, εδώ στη ζακέτα στο παιδί. Τα Καλάβρητα υποδέχονται τον Δαβουρλή, ένα κλασικό ντέρμπι. Τι λέω, γαμωτό. Δεν άκουσα τι λέει ο εκφαντής. Άστα. Αλεξόπουλος θες να έβγαλε ζακέτα. Respect moments στην Καλάβρητα. Μπράβο. Άρη, εσύ, εσύ. Κάνε zoom στον Άριστο. Άρη! Ο πατέρας μου στο φάντασι. Στείλε φιλιά στην κάμερα. Αυτό θα ανέβει YouTube, Απουσίες για την ομάδα των Καλαβρίτων. Μεγάλο Ταφάνι που επανέρχεται από τον τραυματισμό του, το σοβαρό που είχε. Δημήτρης Παπασωτηρίου. Δεν ξέρω γιατί, κάτι έπαθε στο μυαλό. Και Παντελής Παντζακόπουλος, ένα όνομα 1000 λέξεις. Κόβουμε τις μαλακίες τώρα. Και η πιο σημαντική απώλεια, χαχα τη λέω, ο πρώτος σκόρερ της ομάδας. Τα μαλλιά σου είναι άρρωστο σήμερα. Τον έπιασα από τα κρύα. Ζήκω, zoom, το σήκω. Και ομάδα. Top 10 respect. Κοιτάξτε εδώ όλους τους δημοσιογράφους. Που είναι όλοι κάτω από τα τέτοια. Χαχα. Ναι, εγώ χρόνια τα. Το δεστητρία. Αρχίσαμε ήδη τα ψέματα και... Σιγά ρε! Ήσυχα ρε! Κόλ. Η Ιωάννα σαν μπαμπούσκα είσαι. Ιωάννα, σκύψε, κάτσε κάτω λίγο. Είσαι έτοιμη εδώ, σκούφι. Ρε Ιωάννα! Άντε. Ιωάννα, κάτσε κάτω ρε! Κάτσε, Ρε! μόνο να είμαστε λίγο. Πόσα εκατομμύρια τώρα αυτό. Έχει φορέσει. Έχουμε αρχίσει ήδη τα ψέματα και ακόμα δεν έχουμε κερδίσει. Πάμε και! Για την ομάδα των Καλαβρίτων. Κέμπε κάτω από τα goal post. Σταθερός τερματοφύλακας. Η τετράδα στην άμυνα. Σκιαδάς, Θεοδοσίου Φλογεράς και δεξιά ο Φάνης ο Μπαχάς. Η τριάδα στο κέντρο. Τσίλι, Αλεξόπουλο. Τζίλι, όχι Τζέφερα. Τσίλι, Αλεξόπουλος και ο Αντρέανο Ντάτσι. Και η τριπλέτα μπροστά. Κωνσταντίνος Δαφαλιάς στα δεξιά, αριστερά ο Γιώργος Σαβαλάς και στην κορυφή της επίθεσης ο Μάριος ο Μητρόπουλος. Δεν με ενδιαφέρει, εγώ είμαι καλύτερος από αυτούς. Ναι, συμφωνώ. Στην περιγραφή του αγώνα σήμερα, Σταύρος Παπαβραμόπουλος με σχόλιο, Εράλο Ταφάνη, Δημήτρης Παπασωτηρίου και Παναγιώτης Δαφαλιάς. Ας έχουμε ένα καλό αγώνα. Αυτός θα κάνει πολύ σχολιασμό στον αγώνα. Ωραίος! Έχει ο Σκατζή, ο Σκατζή. Ωραίος! Πάμε ρε! Φύρα καλά! Ωπα ρε! Πάμε! Σέντρα στο Δημοτικό Στάδιο Καλαβρήτα. Ωραίος! Τρομερή κερκίδα σήμερα. Μενούνος πατέρας μου. Καλό Γιώργη. Μπράβο, Σκάβ. Καθαρίζει ο Αλεξόπουλος. Σκιαδάς και στο Γιώργη κακή πάσα. Λάθος όμως. Μάριος Μητρόπουλος. Φάουλ! Δεν ξεκίνησε καλά το μάτς. Βαβίλη. Ωραίος! Ωραίος αυτός!
Δουλεύει. Σκιαδάς πολύ ωραία. Όχι ρε, τι, στο Παρασκευά είναι. Άντε Γιώργη! Ντόκο! Εδώ το ταλέντο των Καλαβρίτων, Θανάσης Ντόκος. Αλλά θα δω τι εκτός. Έχει αρκετά, έχει απλά κάποια είναι. Έχουν 80 προσφορά, κάποια. Γιώργη στην κεφαλιά. Γιατί τους έχω ξεφύγει. Έλα. Πάλι μπάλα. 4-5 είναι φιλοδόσεις με τον. Τι με το φλό. Ο Φλόρ θα τα μπουζούτε να παίξει μάλλον. Ωραίος! Ωραίος αυτός. Τα καλύτερα... Και δύο, να σου πω, τι παίζει, δύο. Όχι. Ωραία! Δεν βλέπεις, κέντρο είναι. Ωραίος αυτό. Τι? Τι παίζουν οι πατέρες σε κάθε μάτσα. Μπράβο ρε! Το ανάπηρο Σκιαδάς που είναι. Όχι, ήταν έτσι και Σκιαδά σε ένα δυνατό πλάγιο. Καλό είναι. Νταφ! Μαλάκα, άμα βάλει γκολ πριν από σένα νταφ. Φαίνεται ποιος θα είναι το... Offside. Offside! Μπράβο Ντόκο! Ωραίος! Σκιαδά. Γραμμή. Μπράβο ρε Σκιαδά! Κάτσε! Θες κάτι ρε Στeve. Φάουλ, Μπράβο! Σήκω 6! Ναι, αυτό έχει κάνει από πριν, είναι το πρώτο. Πήγε δυναμικά. Θα του κλάσει μια μάντρα. Ωραίος. Την τελευταία φορά που τράβηξε βίντεο καλά πήγε. Τώρα θα βάλει ο Νταφ. Μπράβο. Σκιαδά. Μπράβο ρε. Δεν βγαίνει. Καλά βρήκα. Μπράβο ρε! Να σου πω, παίζει και ο Βλάσης μέσα. Ωραίος. Μετά τα κρασιά χθες. Μετά τα μακαρόνια ζάρι. Με το ζόρι περπατάει το 11 ρε. Χορευτής μας λέω το 4. Ωραίος. Όχι φαν, όχι αυτή την πίπακα. Μετά άμα κερδίσουμε ο Βλάσης δίνει τηλεκρασία. Ωραίος. 2 από τον καθένα. Καλά άμα βάλει γκολ. Κουρούπερνο μετά. Ωραίοι. Θα γίνεις κάτι στις 2. Τα παίζει απλά να μην θέλει να... Δεν θέλει να δείχνει τα σκάφη. Τι φάνησε. Δεν ήθελα να δει. Να τους ήρθε ο άλλος. Ωραίος. Ο Γιώργης Βασιλακό. Λίγε. Ο Γιώργης ρε. Όχι όσο λίγα είναι. Ο Γιώργης. Δεν μας νοιάζει. Θα κάνουμε. Θα πλακωθούμε. Αυτό θέλουμε.
Μόνο και ο Θανάσης που είναι. Νάτος. Εδώ είναι η Ούλτρας, φύγε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Θα τους βρεις μόνους. Τώρα που μου το πεις, θα τους βρεις όλους τους άλλους. Σιγά μου πούνε εμένα ρε μαλάκα. Τώρα αυτή την εβδομάδα Μενέλαο. Άθλα θα χολεύω. Τι συνδυασμός είναι αυτός, πράσινο. πιστεύω δεν θα το βιαστώ. Βιαστικά να μην μπαίνω από σου. Πιστεύω δεν θα το βιαστώ. Μπράβο ρε Νταφ. Δεν είναι. Είναι πολύ καλός. Τώρα ακούγεται. Ακούγεται στο βίντεο τι λέμε. Ναι ρε. Ανεβεί. Ναι γέρο. Ό,τι ρε που έχουμε πει θα ανέβει. Ωραίος. Ωραίος αυτός. Τι έχει να γίνει. Όχι ο μάγκας όλων. Πώς είναι γερό. Θα μπεις να παίξεις. Χρειαζόμαστε ένα εξτρεμάκι. Πού είσαι φίλε. Τον αδελφό σου δεν έχει. Τον αδελφό σου δεν έχει. Καλά, Θανάση. Πότε παίζετε καλά ορτοβίσιο στις ακαδημίες ρε. Πότε παίζετε καλά ορτοσκευαστό. Δεν ξέρω, δεν έχω ακούσει. Γιατί το γυρώσαμε να μην το ξέρω. ποτέ. Ήξερα ότι θα έχει επεισόδιο ρε. Ήταν... Ο Γιώργος, είναι τον πατέρα. Μπράβο ρε Φλό. Μπράβο ρε Νταφ. Καλάβρητα είναι! Καλάβρητα είναι! Μπράβο, good boy. Ναι, να τον πάρει. Όχι ρε φάνη, αφού ακούστηκε ότι βρήκε 2 φορές. Και καλά, θα το βλέπω ρεφερί στην κύπρο. Ο Χριστέμις. Το βλέπω κάθε Μπράβο Νταφ. Δεν πέφτει, ο Νταφ δεν πέφτει ποτέ. Και για να ο τους πρόκειται δεν θα πέσει. Εδώ θα μπει μπάλα μέσα. Που λέει ο λόγος ρε Ρονάλντο. Άμα είχε πέσει, πες να το πούμε, αλλά δεν την είχε τσιμπήσει κιόλας. Ήρεμα, φαν. Φαν! Όχι, όχι, μην το ξαναπείς. Μην το ξαναπείς. Βαλτζούμι. Μπράβο. Μπράβο. Τίποτα! Σήκω ρε! Σήκω ρε! Ωραίος. Εκεί ξέρεις τι κάνει. Ναι. Στον Άρη. Όχι, δεν κατάλαβες τι εννοώ εγώ. Στον Άρη. Να πεις για όλα. Σαν θες τι άλλο για όλα. Μάλιστα. Πω, τι προσπίσεις ήταν αυτή ρε. Και παπ. Ρε, ζαλίσατε και εμένα ρε. Να σου πούμε το Δαβουλή να βρει το διαφορά του. Όχι. Από Δαβρουλής είναι 3 και εμείς 8. Πώς έχουμε 1 βαθμό. Σώμα! Ρε ελεύθερη! Ωραίος. Ένα μαλάκα ήταν από πίσω. Και κάρτα ήταν. Μπράβο Φλό. Πότε θα σε γιατί. Δεν μας τα λέει καλά ο Βαβίλης σήμερα. Καλός δεν είναι. Δεν είναι δυνατό. Θα τον πάρει ο διάλος. Κοιτάξτε ψεύτη, δεν είναι δυνατό. Είχα να πει. Μπράβο ρε Γιώργη. Γιατί ξέρω γιατί και έπεσε. Για γόρι, ρε. Δεν το είδα. Για γόρι θα ήταν. Κοίτας μαλάκα μεγάλος με θάλασσα. Γιατί είναι legends. Νταφίνιο. Στη φανέλα πίσω πρέπει να γράφει Βλάσης. Αυτό δεν ισχυώνει ρε μαλάκα. Δεν μπορείς να το κάνεις. Είναι λίγο... Όχι. Το iPad να κουνήσει ρε. Όχι έτσι. Καλά.
Αλλά δεν υπάρχει. Είναι πουθενά δεν στο γήπεδο. Δεν υπάρχει. Εγώ με στη θύρα. Δεν θυμάμαι ότι έπαιζαν καλά. Ωραίος. Ω. Βγάζω βίντεο, ρε. Κάνει μαλακίες το 2. Στο επόμενο φάουλ του 2 θα πούμε πώς ακόμα. Έτσι. Αφού έχει κάνει ήδη 3-4 φάουλ. Έτσι σωστά. Πώς θυμάσαι αυτό. Πόσοι είστε? 6. Και το λέμε στον Μπελτζικό. Πάμε στις 4 το διαρκείας μας. Ρε μαλακα, ο Νταφ που είναι ρε. Ο Νταφ είναι πάει. Νταβ, δεν παίζουμε νόρουλς. Απλώς, κοίτα, είναι κάπου εδώ, σε αυτή τη μεριά. Α, ζεσταίνομαι ρε. Στίβ, γιατί είσαι τόσο ζεστός ρε. Αντρέα! Γιατί είμαι τόσο busy ρε φίλε. Έλα σε κάνουμε παρέα. Πώς θα με αφήσω όμως. Άμα δεν φύγεις θα κάτσε εκεί. Κάτσε εκεί. Ας πούμε μπροστά. Παύληξ Παναγία. Ποιοι είναι πέρα εκεί. Μπουκ. Και η Ντοκ. Κάμερα. Ρένα. Του Δαβολή. 60 δικιά τους. Κάνει ένα χιλιάρικο. Καλά, εγώ είμαι καλύτερος όμως. Τι δικιά μας. Τυχαίνει και ακολουθεί τις σημαίες του Ολυμπίας. Είναι 360, δεν χρειάζεται. Είναι... Ναι, φαίνεται όλο το γήπεδο. Φαίνεται έτσι και όλο το γήπεδο. Και μετά νομίζω ξέρεις, ο υπολογιστή μπορείς να τρως και zoom. Την αλλάξω, η θύρα 19. Ναι, καθόλου εδώ πέρα. Γιατί κατεβαίνει από πάνω. Ω, καλά. Όχι ρε Νταβ! Ναι. Όχι ρε, πούστη. Μία Γιώργη. Ο Νταφ πήγε να βάλει γκολ ψηφί. Μαλάκα. Ο Νταφίνιο το κάνει το δοκάρ, όχι. Μπράβο Νταφ! Κωνσταντέλια. Ωραίος. Τον βαίνει κιόλας. Ρε, τι κάνεις ρε! Τι κάνεις ρε! Κάρτα! Κάρτα είναι με την τάπα σου! Πω! Κάρτα! Ρε ρε! Εδώ είναι θύρα 9, πατέρα. Παίζαμε αγώνα. Δεν έχει κάρτα! Έβγαλε ρε μαλάκα. Ωραίος. Μήπως θέλει να κάνει τσεκ στο βάρ, να δει αν είναι κόκκινο. Ωραίος. Που τσακώθηκε σε εκείνο το μάτς, ναι. Αυτό είναι άλλο. Παίξαμε ξανά στην έδρα. Θα πάρεις ο ένας και του είπα δεν άστο. Φωνάξε εγώ να ακούσω Δώσε κίτρινη. πας και παίξεις καλύτερα. Εγώ δεν τίποτα φάνησα να σκοτεί πάνω. Φωνάξε. Το βρήκε ρε. Εγώ είδα. Με το καλά. Δεν αφού σήκω στο πόδι πολύ ψηλά. Θα το δούμε στο replay μετά. Ναι. Και ο Φάνης έσκυψε, αλλά ο άλλος πήγε έτσι. Ο Φάνης έσκυψε ελεύθερα εκεί πέρα. Μετά του την έφερε το πόδι στα μούτρα. Αυτή θα μπορούσε να είναι και πιθανότητα ότι δεν έχει πάει. Ναι, είναι... Δες κάμερα. Δες κάμερα. Γιατί να είσαι έτσι. Δεν το έχει, δεν το έχει. Πέτς ζέστα. Δεν το έχω. Άμα κατάλαβα καλά. Γιατί ποιος κλείψε. Φάνης. Αλλά φίλε πρέπει να το πήγε γυρά.
Αλλά φάνηκε το βίντεο. Όρος. Ώρας. Και να κάνει και έτσι μαλάκα, είναι δυνατό. Μπορεί να κάνουν δεν το όφιλο. Ναι, καλά. Αν είναι και πατρινή αυτή. Είναι στυλιάρια όλοι. Γιωργάκο, κάθεσαι μόνος, έλα από εδώ κι εσύ, έλα από εδώ, γεια σου. Κάμερες. Είναι ο Σάιτο μαλάκα. Πρώτη φορά ξαναγίνεται. Ο Γιώργος είναι μόνιμο offside. Ένα μέχρι στιγμής. Αυτός όλο το τέτοιο το τραβάει. Φίλε, εσύ θυμάσαι κανένα. Εγώ μόνο το δύο θυμάμαι. Και το τέρμα. Και το τέρμα, αυτούς τους δύο θυμάμαι. Ο τέρμας μένει κάπου εκεί κάπου. Μένει κάπου εκεί. Ή και στο σπίτι του φίλου μένει κοντά. Όχι, πολύ δυνατό. Όπα. Ο Ζήκος έχει φάει κόνη εκτός. Όχι, γιατί άμα είναι μέσα θα τσακωθεί. Όχι μόνο τσεκωθεί, πες να φάμε και πήγαινε. Μέσα μου. Εκεί πάντα κάθε έτσι σε κάγκελα. Και αλλάζει και θέση γιατί είναι γούρι και Ο Ζήκος σε κάθε αγώνα κάνει και 2 πακέτα τσιγάρα μετά. Κάνει τσιγάρα μετά Άικος. δεν χαίρεται. Μα δεν χαιρετάει ποτέ σε αγώνα, του μιλάμε. Μπράβο ρε Νταφ. Είναι και το βίντεο. Για τρέχει. Μπράβο ρε Τσίλι! Κοίτα το άρχισε. Τι έπαθα ο Τζούμι. Κορδόνια, ρε. Πάντα λυσίκα και ζέστη μωρέ. Κοίτα λίγο τι κάνει, κοίτα λίγο πώς το πάει. Ναι, αυτό που είπε και ωραία, και ο Πάντελ βουνό είναι, αλλά άλλο βουνό. Αλλού, Για εδώ, γι' αυτό το βουνό λέμε. αλλού, πιο κάτω. Εδώ βουνό. Αυτό θα ανέβει YouTube. Ωραία! Ωραία! Έχουμε site τα καλά όλα. Ναι ρε! Όπα ρε! Τι έδωσε ρε. Βαβίλη! Πώς το λένε, Βαβίλη. στο άλλο. Ξέρω εγώ. Ό,τι ζει καιρό. Ξέρεις πώς μπορείς να το αλλάξεις μετά. Τι? Ολυμπιακός πότε παίζει. Παίζει τώρα. Με το Βόλο. Το βλέπω. Κερδάμε 1-0. Welcome back. Έφυγε. Δεν είναι! Γκολ! Γκολ! Όπα! Αρχίσαμε. Είπες να είναι και λίγο. Δεν πειράζει. Είναι δεν είναι. Μέσα φωνάζουν. Από κέντρο έφυγε ρε. Ωρες! Άμα το βγάλεις το πόσο θα πέσει. Εντάξει, το κρατάει καλύτερα. Κάτω. Όχι, μην το κάνεις γιατί βγαίνει αυτό. Ωραία, κρυό. Από 15 πόντους έχεις κλείσει εισιτήρια. 20. Έχεις κολλήσει, θες να πάρει. Πάμε ζήτησε. Ωραία. Αλλαγή!
Ποιος είσαι? Εσύ να το πω. Παίξτε το δίπλα, δεν θα την πάρει κάποιος. Εδώ είναι δεύτερο θέμα να κάνουμε, μας παίξει δίπλα, ρε. Σκιάδι. Θα πάω να βγει κάτι. Είχε ένας θείος μου. Α, Εκεί είναι από δίπλα μου. καλό ήταν. Καλή την πήρε. Ωραίος! Χώρο, ρε. Μπράβο ρε Γιώργη! Ωραίος αυτός. Μid πώς λέγεται. Ο Αλέξου Καραμπού. Ρε! Είναι ο Αυτός μπροστά είναι σαν μια κόκκι. Δεν είναι ρε! Γελάς μας! Είναι μάρκα δεν γίνουν πιο πίσω. Ρελάισμαν! Φίλο, το 11 τους είναι σαν μια κότσου μου στο στίβο ρε. Τι φαίνεται στη Λιάννη. Σαν μια κότσου μου στο στίβο. Την αμαλία. Ο Σταυρόπουλος, όχι, ο Σταυρόπουλος είναι χοντρός. Ένα στη Λιάννη, λεπτός, έτσι. Μπράβο Γιώργη. Και το 10. Και το 10. Ωραία μπροστά. Μπράβο ρε Ντάτσι. Α, ο Μίλαν. Εσείς και παστό. Το Βόλβο φίλο παραλίγο την κλείτωσα. Μπράβο ρε Σιαδά. Μπράβο! Νοοτροπία, read the book. Να καταλάβεις λίγο άλλο βιβλίο. Loss of human nature. Big bottle. Είσαι legend. Όχι. Legend χωρίς το dick. Ωραίος. Don't do that. Μπράβο ρε Νταφ. Μπράβο ρε Γιώργη! Μαλακίες. Μπράβο ρε το φινό. Καλό. Έλα μωρέ, του ήρθε η μπάλα στο πόδι του, κάτσε το πλήγαμε. Ωραίος. Πριν τον αδερφό. Έχουν βάλει και ο Παναγιώτης και ο Θανάσης πριν τον Γιώργη. Είναι άλλος μέρος στο μάτς. Που να μου φέρει μια μπύρα. Μπάγερν Άουσμπουργκ 1-2. Δεν μου λες να έρθει. Τι? Δεν μου λες να έρθει. Ούτε καν. Γκολ. Σκιαδάς. Κακό. Καλό. Γκόλιν. Ρε Γιώργη. Τον κρότησε τον γκολ. Πιο slow motion ψελιδάκι δεν έχω ξαναδεί. Έμεινα. Φίλο, μπες. Φίλο. Μάινερ. Φίλο. Μπες.
Πάει, έφυγε, Μέση. Σε εκείνο, πολύ δυνατό. Δεν με παίρνει και κανένας. Σκέψου για να... Δηλαδή, να μην με περνάνε εμένα, φίλε. Σήκω ρε! Τώρα με περνάνε όλοι. Τώρα. Έλα ρε, είδα ότι πήραν την κατοχή και πήρε μπάλα. Μάριος. Γλιστράει. Και ο Σιωδάς εκεί γλίστρησε. Εκεί έχει συνήθως εκείνο... Μαλάκα τσίμπο. Μαλάκα, τι τσιμπούκια που είναι λάσμα. Δεν μπορεί να την πιάσω την μπάλα με τη φυγιά. Δεν επιτρέπεται ρε. Δεν πάω να την πιάσω. Δεν επιτρέπεται. Ωραίος. Πω να είχαμε και ένα σκατζί εδώ τώρα που θα γίνει. Πίσω σου Σκεδά! 6-7. Μπράβο ρε Νταφ! Μπράβο ρε Νταφίλιο! Εσύ. Εσύ είσαι legend. Μπράβο ρε Φάνη. Όχι, δεν στον πάγκο. Τι? Η Λέας είναι εδώ. Ήταν αποστολή. Τρίβει. Άχι, ήταν αποστολή. Όχι ρε Νταφ. Η μικρή ομάδα είναι καλή. Όχι. Πιστεύω εσείς θα τους πάρετε. Την προλάβαινε. Και εμείς έχουμε το Ζήκο. Το τσιμέντο να το βάλει. Έλα τώρα ρε. Δεν σου λέω. Από εκεί γυρνάει. Μπράβο! Μπράβο Νταφ! Έκανε comeback. Αφού είναι και στο Μητσιλικάς, μου είναι κάτι βάση, είναι κάτι γκολ. Ο Ντάς δεν έχει ακολουθεί την Ελλάδα. Έχει ακολουθήσει, έχει Μπράβο Αλτζούμα! Πιάστηκε ρε μαλάκα.
Τι έγινε, γιατί είναι δική τους κάτω. Μόνο συγκρούστηκαν. Έκανε tackling δότσι. 8-11 Μη. Μαλάκα, πόσες φορές σφύριξε. Καλά το έκανε ρε. Άντε. Πού ήρθαν εδώ. Να πετάξω το μπουκάλι. Νομίζω να περάσουν καλά. Αέρα. Να τον κυκλιάσει. Με πέτα το Καλό το. Καλά πας, το 6 είναι μονόπαρο. Ρίτσι. Το 8 χτύπησε, ρε. Όχι ρε, το 8, το 6 το 6 βρήκε καλά. Γραμμή μόνο η OG κάπου 16 μπορεί να κάνει. Θα το πει offside και αυτό βλάκα. Τάτσες! Είναι offside. Το Λάσμαν! Ξεφτύλα! Θα την γαμίσου! Έλα ρε μαλάκα. Μαλάκα, ρε. Μα δεν πεις, δεν είναι ποτέ. Αλήθεια δεν είναι ποτέ, μαλάκα. Πω ρε φίλε, θα αρχίσει το ρέπρο αυτός τώρα, δεν έχω όρεξη. Θα το γαμίσω. Είδες πως ήρθε. Να ξέρεις, άμα δεις ο Λάσμαν εκείνος, άμα δεν σφίξει τίποτα στο δεύτερο, θα του ξεκινήσει τα καντήλια. Τον έχουμε μπροστά μας ρε. Δεν αλλάζουν οι Λάσμαν ρε στυλιάρι. Αλλά βγάζω κανένα... πες 30 λεπτά παίζουμε. Άμα σου κλείσει το βίντεο τώρα τι γίνεται. Δεν θα μου κλείσει. Άμα σου το κλείσω εγώ. Θα ξεκινήσω πάλι και θα το κάνω edit. Τι κάνω. Γιατί έτσι όπως είναι το ανεβάζει. Ναι. Θέλω να στο YouTube. Πεχταράδες. Είναι αυτό ρε. Μην φάμε κανένα demonetize με αυτά που λέμε. Άμα μας βάλουμε μουσική θα φάμε Μπράβο ρε Μάριο! Δύο! Ρέξε! Δύο! Τη φανέλα στη δίνει μετά άμα θέλεις! Ξεφτύλα! Ξεφτύλα! Και ούτε μια κάρτα! Αρχίδα! Ωραίος ο Μίτσος. Ωραίος. Φρένο Ρέι. Τρίβει, όταν φωνάζει όλοι μαζί φώναξε. Μετά μόνος μη φωνάζει. Όντως. Όχι ρε Ντάφ! Πώς θα βάλει το κεφάλι του εκεί. Να ξέρεις το 2 είχαν πόντες που λάθος. Πάει εδώ, τι είναι από αυτό. Όπα ρε. Μαλάκα δεύτερο. Τι κόρνε τα μάτια. Out είναι. Πέντε ακριβώς εκεί, πόσο λέει. Είναι 40. Τι λέει. Στο βήμα του έξω. Έξω, Ζήκο, έξω. Οχοχοχ. Μπράβο ρε μάμ. Έλα ρε. Μπράβο ρε. Μπορεί ρε.
Μπράβο! Μπράβο ρε Σκιάδ. Τουλάχιστον κάνει τη μαλακία και μετά το σώζει. Πιο πίσω είναι. Φυσικό. Ακριβώς φίλε. Βεχτάρα. Ξέρεις τι κάνεις. Άστε μέσα Νικόλα, πάμε τώρα. Αν αλλάξει Το έκανε, το έκανε. Μην την τρως εκεί. Ξέρει. Καλά το έκανε. Το 2 ήτανε, καλά το έκανε. έχει ρίξει 3 στο 2. Μην του δίνεις το χέρι ρε Γιώργη. Τρίτο χέρι. Τρίτο χέρι, τρίτο πόδι, όπως θέλεις. Αυτό μην τον πετάξει πάλι σε κεφάλι. Καλά το κάνεις. Και θα πάρει και κάρτα. Λεγγένη. Και κέρδισε. Εγώ το καλύτερο που θυμάμαι, Έρα, Πάτρα 2005. Έχω και τώρα στο live μόνο, εμείς δεν ήταν live, κανείς άλλος. Ω μαλάκα. Είχα ρίξει πολύ γέλιο εκείνη την ώρα. Μαζί το είχαμε δει εγώ. Τα είχαμε δει εμείς οι δύο, μαλάκα, το πάει στα γέλια. Φάση το τσιμπόκι πήγαινε. Ναι, ο Ράλο είχε πει ολόκληρο αυτό, ρε. Εκτός από το παίζανε να βγάζανε πιστόλι. Με την Πάτρα και στην μετάσταση. Play out. Και από το παιχνίδι ήμασταν 0-0. Πάλι μαλακία, κοίταξε. Τσακώθηκαν με το γλυκά της και με περίμεναν έξω όλοι οι δύο. Αυτό μου το έχεις πει και κάτι σου είπα στα αλβανικά, συγγνώμη, κάτι τέτοιο. Αυτός που τσακώθηκε φέτος. Ξέρω να σπάσει πίσω. Έλα ρε μαλάκα, έλα ρε μαλάκα. Θύμο! Γάμο. Χωπά ρε. Και σώπα. Ωραίος. Ωραίος αυτός. Φώναξε μαζί μου. Να έχω βαρέγγια. Πάστε με να χαιρετήσω τον Άρα. Τον Άννα. Μέσα ψαλτά κι εγώ. Να με ρίζω μας, άμα δεν πάω λίστα. Είσαι φωνικά πέρα γιατί δεν κοιτάει τον καιρό. Μεγάλο τείχος. Θα αλλάξει μετά. Μπράβο Σκιαδά. Τώρα γιατί δεν με κάνεις μπροστά ρε μαλάκες. Ο Τάφ είναι κανονικά εκεί. Γιατί ήταν τείχος ο Ντάφ. Α, το πέθανε ρε. Θέση ήταν αυτό. Την άκουσες. Ωραίος. Την άκουσες. Ναι ρε. Στο βίντεο λες να ακούστηκε. Μπορεί. Βίντεο δεν Του ξέρω. βρω μαζί άλλη μπάλα ρε. Βίντεο δεν ξέρω αν το άκουσες, αλλά έκλασα. Του βρω μαζί άλλη μπάλα του 2. Κάποιο μου θυμίζει αυτόν, κάπου δεν έχω ξαναδεί ρε μαλάκα. Κάνας λεγγέν θα. Πρέπει να τον έδειξε στο TikTok. Ξανά έκλεισα. Ρε μάνα. Μπράβο Κώστα. Άιντε πασά μου. Και κοίτα, θα φτάσουμε μέχρι την κότση μας. Αρχίδια. Έξω, έξω. Βγήκε λέει. Ποιος με φώναξε. Μπράβο ρε Φάνη. Κοίτα τους πούς. Offside! Πάρει τον άλλο τον έχω γαμίσει. Κάρτα τώρα δεν είναι ίδια, μου πάει και το βάζει στο κεφάλι. Άντε, Δεν γίνεται τώρα να... Αλήθεια δεν γίνεται. Μην δώσει όλα αυτά offside. Κάθε μάτι να κάνουμε τον άλλο, δεν γίνεται.
Και στο απόγευμα δεν γίνεται πάλι καλά. Ούτε ο Σάου ούτε τίποτα. Άμα είναι να με χαλάσουν το... Δεν παίζει να με... Απλά να βρίσκουν... Δεν παίζει να βρουν κανέναν να τον φύλακα. Μόνο τον άλλο που σε Τη σημαία ξέρετε να τη σηκώνετε, ρε. Μαλάκες. Σκότω το, σκότω το. Τι γίνεται? Νταφ! Άρε, θα φύγει. Άγγελ μπλέχει και ο Νταφ. Ναι, Αλεξό! Δεν μπήκε, Ζήκο! Αν είναι δυνατό. Τι? Δεν μπήκε με... Είναι τρίπια τα δίχτυα, ρε. Δεν πειράζει, Γιώργο, επόμενο! Το βάρ είναι μέσα, ρε. Ωραία! Μια στιγμή παραφροσύνης. Όπα, ρε! Χατζιωβάνης έπαθε αυτός. Ναι, Γιώργη. Εγώ το βλέπω από την κάμερα, δεν το είδα τι έγινε. Γεια σου, Βασίλη. Γιώργη. Ωραίος. Πού να βάζαμε ένα γκολ τώρα στο 40 κάτι θα... Έλα ρε! Τέο! Έχεις κάρτα, Ντάτσι. Μπράβο ρε! Μπράβο, σχεδίτο! Ρίξου μια στο κεφάλι, ρε. Μπράβο! Μάριο! Δεν μπορεί να σταματήσει, είναι πολύ πάρα. Κοιτάει πολύ πάρα. Και τελευταίο το... Και ξεκινάμε το δεύτερο. Ξεκινάμε στο δεύτερο ημίχρονο, οι δύο ομάδες ισόπαλες με το σκορ 0-0.
Καμία μεγάλη φάση στο μάτς, πέρα από ένα σαντρασούτ του Νταφαλιά Και το τσαβάλα του Γιώργη. και του... Ότι ήταν ρόλ γκολ. Από εμάς κανέναν. Από τους άλλους έβαλε έναν. Έλα ρε! Πάτω ρε Γιώργη. Έλα ρε! Ας το πάω εγώ. Μην πας εσύ. Παναία μας σκοτωθούμε. Μπράβο ρε. Και κάτα να το θυμάσαι. Καλή παλιά, αλλά κανένας παίχτης. Σώπα ρε. Καλή παλιά, αλλά παίχτης κανένας. Εκεί το κιντέρικο. Μπράβο ρε Χιάννητο. Ωραίος. Ωραίος. Πάμε Κρίς, πάμε Κρίς. Ωραίος. Ο φίλο Μπέτος είμαι στο μάξι τώρα. Χιόνια πιάσαμε. Κατέβα Νταφ! Ωραίος. Μπράβο Νταφ! Μπράβο Νταφ! Ωραίος. MVP! Όπα ρε. Όπα ρε. Μπράβο ρε τα φίλια. Είναι και προβολή. Εκεί άμα του έκανε μια προσποίηση του είχε στείλει. Αδιάβαστο, για τσάγια, για μπάλες. Αυτό μόνο με την μπάλα του χρόνου. Εκεί θα κάνω προσφυγής και ξανά βρω. Ωραίος. Ωραίος ο Κουντού. Μπράβο ρε Κουτρουμάνι. Μπράβο Θοδωρή. Ωραίος ρε. Μπράβο Κούτρου. Spec bro. New Jersey. Το γκολ. Σαν σήμερα 2 εβδομάδες. Σάββατο. Πέσε. Πέναλτι. Φοράμε no face. Δεν φέρει το case. Μπρο. Πάμε no face. Πάει κρίζεις από ό,τι κατάλαβα, σαν τσαβαλάς. Εντάξει, δεν πήρε χαμάσει. Πανελάκι, γέρο. Πανελάκι δεν πέφτει. Φόκους. Του καλαρτεσκή σέτερ. Ωραίος. Βγάζει μπάλα η μαλάκα αυτή. Ρε. Ρε αφηρημένη. Ωραίος. Δεν βλέπει ο Λάσμαν εκεί. Πού να δει ρε το στυλιάρι αυτό. Δεν το δίνει ο Λάσμαν και το δίνει ο Ρεφ που είναι στο κέντρο. Το κόβεις να βλέπει αυτό το στυλιάρι. Θα έχω στο Παναγιώτη τώρα. Δεν μιλάω για το ρεφρή. Όπα ρε. Αυτό είναι το χώρο αυτό. New Jersey. Κοίτα, Χινίδη. Φαντάζομαι έρχονταν ο Κούλης στο γήπεδο. Καλά, θα πάει. Δεν θα χειρονόταν ο αγώνας ρε. Γιατί εμείς είμαστε πάντα άτυχοι με αυτόν σκέψου. Άτυχο και άτυχο. Ναι όντως. Ωραίος ο Φάνης. Φάνης Μπαχάς. Ωραίος ο Φάνης. Τι κάνει ρε. Νόμιζα θα γίνει Παναία μας σκοτωθούμε. Γεια σου Ριάκο.
Ωραίος! Μπράβο ρε Φάνη! Μπράβο ρε! Σήκω, σήκω! Πάμε! Σήκω! Χέρι! Σήκω! Έλα εδώ! Είναι αγχωμένος, άστε. Στα επόμενα. Στα υπόλοιπα μάτς του ομίλου η ΑΕΑ Αγίου κέρδισε άνετα το Λεόντιο με σκόρ 3-0. Λεόντιο έχασε. Σκόρερ ο Σταφακόπουλος, ο Κατσαρός και ο Σανδραβέλης. Αετός Τρίου η Θέλα Αγίου 0-2, Διαμαντόπουλος και Ζαντέγια. Κάνει φασαρία σαν Ωραίος! Και η θύρα και σε 2-0 τον Αετόριο. Έλα ρε! Wow. 7 λεπτά παίζουμε μόνο 4 μήχρονα. Τι? 7 λεπτά παίζουμε μόνο 4 μήχρονα. Yes. Τι λέει ρε γέρα. Όχι κρίκη, δεν θα. Ωραίος αυτός. Όχι ρε! Άσε ρε 7 καραντιζάκο. Γεια σου Κυριακό. Πέρασε. Σκίστο το 2 ρε. Μπράβο ρε! Μπράβο ρε! Πάσα φάουλ! Μια κάρτα! Κάρτα είναι! Μία μόνο! Τον έχει πιάσει αγκαλιά. Ξέρεις όλοι στους 5 φάουλ και δεν έχει δώσει Δεν τίποτα. θα πω κανένα. Αγκαλιές κάνουμε μετά ρε, όχι τώρα. Δεν βρίζει το χώρο. Στυλιάρι. Βουνελίκ. Μαλάκα πόσα φάουλ έχει κάνει τώρα αυτό? 25 με τι πάνε. 6-7. Μου ήρθε η ειδοποίηση σόφα σκόρ. Σόβα σκόρ, γκολ Καλαούρτα. Πώς το βάλε ο Άρης, έτσι θα το βάλει ο Ντάφ τώρα. Να την ειδοποίηση. Το είπα. Πέναλτι. Το σπρώχνει. Πόρε, αυτό το mentality που είχε αυτό το παιδί. Ωραίος. Και την βγουν Κυριακή καλός ήταν. Ωραίος αυτός. Εσύ δεν έχεις αρχίσει ακόμα. Όχι ρε, έλα ρε! Άρα ένα πάντλ που θέλει τώρα να πάει με τις τάπες εκεί. Ωραίος. Ο Πάντελ σε εκείνη τη φάση θα πήγαινε με τάπα. Είδα έκανε ψαράκι. Έτσι δεν βγαίνει στη θύρα και μετά κάτσε τον αντίπολό μου. Μπράβο! Ωραίος ο Ζήκος. Νίκο, έλα έξω ρε. Άρα, πιάσαμε κιόνια.
Μπράβο ρε φλοκή. Τίποτα! Ήταν από δίπλα του. Ήταν από. Ρε Φάνη, θα πάρεις κάρτα κι εσύ τώρα. Τι δεν είναι. Θα έχει δώσει όλα πριν γαμώ. Την ακύρωσε. Πού να την ακυρώσει ρε αρχίδα. Ο Τέο είναι, άμα έχει πάρει κόκκινη κάποιος, ο Τέο είναι. Απλώς λένε και offside άμα είναι. Να δώσει και καλά κάρτα και στο Στον Τέο. Έχω βαρ! Το βαρ! Σταμάτα το να το δω. Τι έδωσε το Φάνη? Κόκκινη. Κόκκινη. Τι έγινε ρε? Την πήρε πίσω. Κάτσε ρε, περίμενε. Την πήρε γιατί όχι offside, γιατί την πήρε. Τι έγινε τώρα? Ναι, κόκκινη είναι. Μπράβο Νταφ! Μπράβο Νταφ! Μπράβο Τέο! Μπράβο Νταφίνιο! Ντορ. Δεν πειράζει Τέο! Άμα είναι offside όντως, θα τους ξεφτυλίσω. Ναι, θα γυρίσει ο Τσίλ πίσω. Θα γυρίσει το Τσίλ πίσω και θα είναι 2 στο κέντρο μάλλον. Ρε, άκου. Είναι κόκκινη. Άλλο. Όχι πάλι αποστημένο ρε. Όχι τέρμα γωνία, τέρμα εκεί. Α, βγήκε έξω τώρα εκεί. Εδώ από πάνω. Όχι πάλι αποστημένο. Μα, Μπράβο. απ' την άλλη τραβάτε, να είστε πιο κοντά. Απέναντι! Καλά Βιτά! Έτσι φαίνεται. Τι legend είναι αυτός? Αυτός εκεί με το slickback που είναι δίπλα στον κότσο. Ναι ρε, γύρε στο... Ο Σταύρος Στόπερ. Ναι. Είσαι ο καλύτερο! Μπράβο ρε! Πιο πίσω είναι ρε! Καλά μπράβο. Αλλαγή! Αγάμισε μια. Τι κοιτάει ρε? Τι κοιτάζε! Γύρω Μαρέι. Όχι, θέλει βυσίδι. Θέλει πατή. Θέλει αυτό. Θέλει πατή. Δεν φάει την μια πάρη, θα φάω και στην Παναγιά τώρα. Ωραίος! Ιωάννα. Ωραίος! Όταν Πω ένας Μπελγί να τον εβδομάδι έτσι χωρίς λόγο. Μπράβο. Ο Δέσμα το έχει ξεφτυλίσει το παιχνίδι και ο ένας και ο άλλος. Μπράβο ρε Νταφ! είσαι ωραίος. Ωραίος! Ωραία φάει! Ωραίος! Μπράβο ρε Γιώργη! Μπράβο ρε Γιώργη! Μπράβο ρε. Μπράβο ρε Αλεξό! Θηρίο. Άμα δώσει κανένας εδώ. Κόρνερ! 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 Μπράβο ρε! Αρχίδα. Ποιος είναι αυτός εκεί? Ποιος είναι αυτός αρχίδα? Το 3. Τρία γαμί. Όχι το 6. Έλα καλώς οι λεγγέντες που μπαίνουνε. Πάμε λεγένδες. Αυτό δεν ξέρει ποιος το 6. Ω, ήρθε θα ανάψεις. Καμπάλ. Όχι. Ωραίος. Ωραίος. Ένα γκολ. Πάρ' το αφλό.
Κόρνερ είναι. Θέλω να περάσεις. Ποιος έφαγε κόρνερ. Ο Θοδοσίου. Είναι μέσα. Ναι. Θα περάσεις εδώ, κάτσε εδώ. Παγιότ! Φίλο! Ωραίο! Εντάξει την μπάλα ρε μαλάκα. Ρε το ball boy που είναι? Τι έγινε. Μέσα παιδάκια. Αυτά έχουν πει για τη γωνία. Πήγαν από εκεί πέρα. Όπου πάει ο άλλος πήγαινε και αυτά. Το έχουμε, να Το έχω. Το έχουμε. Γκολ! Όχι ρε! Όπα. Θα μπει μέσα στο γήπεδο με το φιλί. Τι θα κάνει? Είμαστε τώρα. Άμα γίνει καμιά φασαρία θα μπει μέσα με το μηχανάκι. Θα μπει με το κράνος έτσι. Πρέπει να είχε φάει κόκκινο. Φερμίν Λόπες, αλλά καμία σχέση. Κοίτα πως είναι ρε ο Λεγγένης. Τι να μου χαθείς, να μου χαθείς. Να μου χαθείς να χάνεσαι. Να ξέρεις τι τώρα. Το θέμα είναι τώρα ότι πρέπει... Παίζουμε 3 δις κεντρικούς και με κανένα φόρο να ξέρεις. Αυτό είναι τώρα. Γύρω τώρα πρέπει να κρατήσουμε το 0. Και στην κόντρα. Δεν είναι. Καλά του έκανε. Ωραίος. Στο κέντρο είναι ο Έρα ή εγώ. Είμαστε Ναι, καλά, αυτό είναι άλλο θέμα. Είσαι ωραίος, κάνεις το ωραίο. Ήδη. «17 παίζουμε, μην λέτε ψέματα. 18 για την ακρίβεια. 17 και 52 δευτερόλεπτα. 18 λεπτά. Και θα έκανα 2 λεπτό καθυστερήσεις από την κόκκινη εκεί. Θα είναι συνολικά σε όλο το δεύτερο ημίχρονο 10 λεπτά καθυστερήσεις και θα παίξουμε 3. Άμα νικάμε. Άμα νικάμε θα παίξουμε 180. Ναι, τι. Είσαι ωραίος και πετράς. Ωραίος. Είχε. Σταύρο. Μπράβο. Για μίσου ρε. Έλα ρε. Μισή ώρες μέσα. Έλα ρε γάμο. Έλα ρε μα. Σήκω ρε! Σήκω πάνω ρε! Χορεύτρια! Τα έχουμε κάνει σημερινή μάτια, δεν πάει. Ρεύμα σε βάρεσε! Πάμε κουτρού. Πάμε κούτρου! Είχε! Μπράβο ρε Σταύρο! Σώπα ρε! Ωραίος!
Να φύγει! Ωραία. Από το να μείνει εκεί... Πάμε έκτη. Πάμε ή έκτη ή Το έβδομη. λέω ότι έχασε. Ναι ρε, και κέρδισε η Φύλλα που ήταν πέμπτη. Μα να είμαστε 19 πάμε στους 22. Και πάμε ή έκτη ή έβδομη θα πάμε. Κάνει όντως όλα τα πλάγια αλλαγή να ξέρεις. Και πάμε με ποιο πάμε σε βαθμό. Με καμία. Άρα ή... Άρα είναι κύριε πάει στους 23. Μόνοι μας θα είμαστε. Το λέω το μέσα 21. Και άλλη η Πάτρα στο 16 ακόμα δεν ξέρω. Ja. Πανιόνιος. Ρε μαλά. Ρε Σταύρο! Όποτε βγάζουμε, Ο Πανιόνιος είναι πριν και δεν θα φύγει μόνο. όποτε βγάζουμε με αυτό το tablet βίντεο, παίρνει κάποιο κόκκινο. Δεν θα το κάνω. Ναι, όντως. Κάθε φορά γίνεται στην αρχή του δευτέρου. Πάντα. Κάποια φορά δώσει πήρα από εκείνη την πλευρά μου. Δεν τα είπα τώρα πριν. Είναι από τη δεξιά πλευρά. Μπράβο ρε Τάτσι! Πλευρά είναι με τους κάτω. Έλα ρε! Όχι ρε Σεδά! Μπράβο! Και τα δύο γκολ πάντως από εκεί τα έχουμε βάλει. Με τη Θύελλα. Έλα ρε. Ρε. Κάτι τον αφήνω. Κάτι εδώ πήγε να πάρει. Εντάξει, έλα μετά κάτω. Μπράβο ρε. Σήκω! Ρεύμα τους βαράει σε κάθε φάση ρε. Τι είναι αυτό? Υγραέροι όλοι. Γιώργη. Γιώργη. Ωραίος. Ήρεμα! Γιατί θα ανέβουν αυτοί. Θα ανέβουν να πιέσουν. Και επειδή είναι γρήγορο θα φεύγει στο χώρο. Μπράβο ρε Ντάτσι. Μπράβο ρε Ντάτσι. Πού είναι ο Ντόκας? Και έκρηση πέρα. Να μπαίνει τώρα κι εγώ. Ωραία. Ωραίος. Μόνο στο βαθέ. Όχι και αυτός ο Μαρέκ. Το πόδι του. Δεν ξέρω μην γόνατο. Όχι και αυτός. Μόνος του ήταν. Τσίλι. Μόνος του έπαιρνε. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε. Όχι και ο Τσίλι. Όχι και ο Τσίλι. Σχόλιο του Σταύρου, ναι. Δεν έχει εδώ παλιά λόγια. Αλλαγή. Όχι ρε.
Σου λέω, δεν ξέρω αν είναι γόνατο το πόδι. Όχι ρε. Μπράβο από πίσω ρε στυλιάρη. Όχι ρε τσίλι τώρα. Πού είναι τον Ντόκος. Δεν γινόταν. Τι πάει. Ραντό. Ο Ντόκος. Όχι ρε τσίλι. Γιώργη! 25. Και έχει σίγουρα μέχρι στιγμής 4 λεπτά. Και συν καθυστερήσεις. Αστράγαλο. Τι δείχνει. Μετά το βίντεο τι το κάνει. Το ανεβάζουμε στο YouTube. Στο YouTube. Ναι ρε. Στο πω. Ωραίος. Και εμείς ακουγόμαστε από πίσω. Ναι ρε, όλα ακούγονται. Ωραίοι. Πώς λέγεσαι να σε κάνω. Κοίτα ο Καντέμις εδώ. Ωραίος. Ο Καντέμις. Θα κλείσω. Αλλιώς στο Θα χιόνι. κλείσω χειρουργικό. Αλλιώς στο χιόνι. Όχι λες που είναι ρε Πάτρα. Δεν διαβάζω τα Αλλιώς από το χιόνι, την κάτσαμε. Θα παίξετε με τα καλάβια εσείς. Μάλλον την Κυριακή. Ναι, Όχι αύριο. ναι την άλλη. Κοίτα έπαθα κράμπα. Όντως. Ωραίος. Ράτσα λέγει. Τον είδες, είχες πάει πάνω σήμερα. Δηλαδή και το μίτσο. Ναι, τώρα. Θα πέφτω 1000 φορές. Ναι ρε. Δεν έχει γίνει από πίσω. Τι έχει γίνει τώρα, γιατί έχουν σταματήσει. Θα σε στο YouTube. Α, καλαβρίτων γράψε ρε. Μία αλλαγή τώρα. Αγγλικά. Ελληνικά. Α, καλαβρίτων. Ο Βλάκας. Βλάκα. Λεγέννη. Μπράβο Γιώργη. Πάμε κουτρού! Γράφω, καλά, μην το κάνω. Εντάξει, το βαδέλο, το βλέπω το δάιρο ότι έκανε. Όχι, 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 θα παίξει. Θα συνεχίσει. Μπράβο ρε Τσίλ. Γκολ. Αυτό θέλει τώρα, να φύγει ο Κουτουρμάνης που είναι γρήγορος. Και να φάρουν και αυτοί και να πάνε. Μπράβο Γιώργη! Μπράβο ρε Τσίλι. Ω, Κορ, πλάγιο. Κατέβαλε κουλού. Παίρνω από πίσω. Παίρνω. Α, εντάξει. Τώρα δεν κατεβαίνει τίποτα ξανά. Γκαζιά. Είχε Τώρα καραγκιόζη. έχει και κάρτα εντάξει. Κλωτσάει τα αρχίδι και μετά. Το 4 είναι 4. Ο Χούλικανς. Ο Ντουρουντούρ. Κάντε λίγο ζου. Πού πέρασε λέει! Έλα ρε. Βέντι. Δεν το βγήκε. Το έχω δώσει, ρε. Τι έδωσε, Γιώργη?
Μπράβο ρε, έτσι. Κατέβηκα λίγα η ώρα. Μπράβο ρε Μάρε. Τι κάνεις ρε ξεφτύλα! Ρε τρία! Τρία ξεφτύλα! Τι κάνεις ρε! Τι κάνεις ρε! Ποιος τύπησε ο Μάριος? Ναι, μου άρεσε κάτω. Ήρεμα. Το Τσίλι τελικά τι έπαθε, γέρο. Γιατί? Το γύρισα. Εσύ ο Τσίλι. Ευχαριστώ. Εμείς είμαστε Κερκίδα. Είμαστε Κερκίδα ρε φίλε, μπορούμε να λέμε ό,τι θέλουμε. Κάνεις τη δουλειά σου. Άμα θέλω να βρίσω, θα βρίσω, δεν κατάλαβα. Μπράβο Ντόκο! Μπράβο Τόκο! Δεν βλέπεις ότι πάει με τάκλι. Δεν είμαστε κατηχητικό εδώ, γήπεδο είμαστε. Και το έκανε και... Πριν τους φάει στο πόδι, τι να του πούμε. Καλά είσαι. Και πήγε και στις δύο φάσεις έτσι μετά απα. Μια κάρτα δεν τη βγάζω. Την έβγαλε, την έβγαλε. Τώρα, πάμε να φράξουμε τώρα παραπάνω. Τώρα τα κάνουμε όλα. Ξεφτύλα τρία, ξεφτύλα τρία. Παραπάνω τώρα. Εντάξει, θα το σκεφτώ. Κοίτα πως πάει ρε ο ξεφτύλας. Το κόκκινο ήταν offside στα αρχή. Δεν ξέρω. Δεν το είδαμε. Ιωάννα! Νομίζω ξεκίνησα Αρχίδια γάμο. Γιώργη, Ιωάννα, δεν θέλω να ξαναδείς την ίδια κατάσταση. Ούτε εμείς. αμό. Μπράβο Ιωάννα! Όντως. Ναι ρε. Μπράβο. Πρώτη φορά. Ιωάννα, ήθελε ηλία τώρα. Σε αυτή τη φάση τι θα γινότανε. Το κρατάει! Πάει στο καλό επιτέλους! Τρία! Θες χαστούκια! Πολύ ωραίος. Τον κρατάει ρε μαλάκα τον είχε. Το 3 το έκανε πάλι, δεν το έχει δώσει μια κάρτα. Μια κάρτα δεν βλάπτει όμως! Στο διάλο. Το 3. Ναι ρε, του έβγαλε κάτω. Μίτσο, μια δήλωση. Για τον Τόκο το φίλο σου. Δεν τζαλά. Γιατί το 3 έχει κάνει κανένα δεκαετία φόρμα αυτό. Γκολ είναι. Όχι ρε! Έλα μωρή Έλα μωρή πουτάνα! δεν μπαίνει ρε. Δεύτερο δοκάρι ρε μαλάκα. Δεν το κατέβει στον γκολ. Offside! Offside! Σήκω τη σημαία ρε! Σας παρακαλώ πολύ. Ωραίος! Βοηθήστε την ομάδα μας. 33. Ρίξ' του μία στο κεφάλι τώρα. Εγώ! Το πω και αυτό και μπήκα μέσα, θα τα γαμίσω εγώ. Κοίτα Ζήκο. Ρε ρίχ' του μια κλωτσιά ρε να σιώσουνε. Άνολος για μόνο! Ρε Τζολάκη. Και ο Τζολάκης τι πήγε να κάνει ρε. Κάνει ένα πολλά μέσα και βγαίνει ο άλλος αλλά το χάσε. Τι να κάνει εσύ στο άλλο, ωραίος άλλο. Ωραίος. Κοίτα ρε φίλε, δεν μας θέλει την μπάλα πάλι. Άνολος για μόνο. Είσαι ωραίος. Δύο δοκάρια μάκα είναι δυναμών. Ο Ντουρου Ντουρου κάνει... Το βρω του Ντάταξ. Σταύρο. Μπράβο ρε Φάνη. Δεν του βάζεις κάρτα τώρα, θα σε φλέψω. Ναι, παίζουμε 34, αλλά θέλεις... Είναι 5 λεπτά καθυστερήσεις σίγουρα. Ρε ρεφ! Ρε ρεφ, τι θα γίνει! Το παίξτε εκεί, κοίτα! Τρέχα. Πάλι αλλαγή ρε μαλάκα δεν έχει. Ρε, πλάγιο δεν σας μάθουν να κάνουνε. Ρε, τι είναι αυτό το πράγμα. Εγώ προβοτές, Πηδήχτε κιόλας στο πλάγιο, ρε. έτσι γίνεται! Όχι! Έληξε. Έληξε.
Ρε, τι θα γίνει. Σταμάτα, φαν! Ρε, φαν! Βολ 2. Εράλντο, φαν, ρε, φαν. Ήμουν αγωνιστική το ίδιο πράγμα κύριε Παπά. Για μια φάση που δεν του έδωσε φάουλ, της πήρε έτσι κάνει. Και τον είχα και για καλό διαιτητή αυτόν, ρε. Αυτόν, αυτόν. Με τα χίλια μου καλώς όπως έκανε διαιτητής. Έλα, ρε. Όπα, ρε, Μπετανκόρ. Μιλήστε, ρε. Σήκω, ρε. Μπράβο Μάριε! Άχου, μωρέ, νευρίασε η Ανούλα. Όπα, ρε. Γιατί. Μόνο σε εμάς δεν έκανε τάκλι το 3 μετά, πα. Όχι, πρέπει να βρέσουμε κάποιον από μέσα, να φάνε κόκκινη μέσα. Όλα είναι μάγκες μας έτσι. Μπράβο, Τάτσι. Αυτός και στο οποίο είπε στο προηγούμενο μάτσι. Είναι offside. Το 6. Όχι, το 5. Ναι, δώσε το παιχνίδι κάτω. Το 5, το 15. Δεν ξέρω κάτι, 10 κάτι. 16, 15. Μπράβο, ρε. Πάμε! Γκολ! Ρε, είσαι ξεφτύλας! Ξεφτύλες! Ρε! Ξέρω, να πας το κερδίσουμε. Βρήκε την μπάλα. Αυτό παίζουμε. Άρα καλά το μάτι. 38 και 6 λεπτά καθυστερήσει σίγουρα. Πάντε. Έλα. Να κερδίσει το κάνουμε. Τα χείρε που είναι παίκτη. Τζάπερ. Το αρπάξαμε. Το αρπάξαμε. Κλείσε λίγο. Κοίτα γκολ που τρώμε, ρε. 1000 φορές καλύτερος από αυτό. Ναι, γαμώ το. Ναι, γεια. Φακούλο. Πώς είναι τώρα, 80, τόσο, πόσο είναι. Στο 83, 4. Την προηγούμενη φορά με το φάουλ, το έβαλες μαλακές. Ναι, τώρα το έστειλες. Έλα, ρε, γιατί μας στείλει μπάλα. Μπράβο, Μάριε! Θα μείνεις να πω. Κόντρα, ρε, σαν χαμός ο πονησίας στην ομάδα. Πότε από πάμε, ρε! Πριν τη θύλα, μετά τη θύλα πέσαμε τελείως. Πού εκεί ρε Φάκη. Κοίτα πώς τρέχει ο Κώστας. Κοίτα το. Δεν πειράζει Γιώργη! Μπείτε κάποιος για να δίνει μπάλες, ρε. Γιώργη, μπες δίνει μπάλες. Στον πάγκο ρε μαλάκα. Εδώ μπροστά δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Στίβ, τι λες, τι λες. 40.
Λίγο πιο πριν, 70 κάτι το είχαμε φάει. Έλα ρε! Σόπα ρε, το έδωσες! Γρήγορα, γρήγορα! Να την βάλει κάτι κι άμας ρε μαλάκα. Πιέστε τον! Αρχίδα. Κοίτα τι κάνει. Ρίχει του μία στο κεφάλι. Ψηλά. Χαμπιλά. Πήγαινε για μπάλες, ρε κολ. Δεν ξέρουν από volleyball ρε αυτά τα παιδιά, δεν ξέρουν. Μόνο εμείς ξέρουμε. Μόνο εμείς ξέραμε από volleyball. Παλιά κερδίσαμε επειδή ήμασταν εμείς big boys. Το ξέρω. Τους πετάγαμε και τις μπάλες, τους κάναμε ό,τι θέλαμε. Εγώ πάντα. Θα το Ωραίος! Ωραίος ο Ζης. Θα πάει πίσω από... Πάντε έρχομαι, περίμενε. Trash talking. Κούτο. Δεν είναι κάτι τίποτα. Βάλτε ένα γκόλο μαλάκι στο. Εσύ έπρεπε να μπεις βάλει. Εκεί νόμιζα ότι μπήκε. Δεν έκανε αυτό, δεν έκανε αυτό. Το tablet δικό σου είναι. Και αυτό που έκανε. Το tablet, όχι. Του σκέτζου. Αυτό. Τι μπαίνει, τι φρούτο είναι αυτό. Η γυναίκα είναι τα δω. Έλα ρε! Μπράβο ρε Μίτσο. Και ήταν και καλό κόρνερ. Ήταν και καλό κόρνερ, πήγε μες στην καρδιά της περιοχής. Άντε γάμι! Έλα μωρέ! Ρε χορεύτρια είσαι! Ευχαριστούμε ρε. Τι να κάνει ρε. Έλα κοπέλα μαλάκα, κάθεται εδώ εκεί. Ήταν ο Σάγκεν. Δεν ξέρω. Δεν το έχουμε δει τώρα. Θα το δούμε το που τελειώσει κατευθείαν. Κάτσε εδώ. Στο πόσο ήταν. 50. Πόσο έγραφε. 5 ξέρω εγώ πόσο Είναι είναι. κάπου εκεί. Θα μου ανάβεις νερό. 1-0. Πρώτα πίσω τι έχεις και κόκκινη. Ανέλυξη δεν είναι. Τι έχεις να φας τώρα, τι παίξει. Νομίζω ξεκινάει από πίσω. Να ξέρεις. Είμαι για πολύ. Ναι, αυτό. Άιντε παιδάκι μου! Ξέρεις τι είναι. 7 λεπτά καθυστερήσει σίγουρα. Θα έπρεπε. Ναι, θα έπρεπε. Θα δώσει 2 όμως. 1, 2. Θα σταματήσει. Όχι, δεν είναι στο τέτοιο ρε. Είναι μόνο... Ξέρω, αυτό δεν κρατάει. Μπάλα! Ποιος είναι το μπάκι. Άιντε κορίτσια! Δεν γίνει να πηγαίνει ο Μάριος Μάρκο, πού είναι οι άλλοι. Άιντε γέρο! Μάριο, πάρ' την μπάλα, είναι για μπράβο ρε Ζήκο. Γεια σου ρε Ζήκο, μάστερα. Offside! Τίποτα! Κάνε κανένα αστείο. Να, πάλι, μαρέα πάλι στον άλλο. Ναι, επιθετικό φάουλ δεν είναι. Κόρνερ έδωσε. Κόρνερ. Ρε! Ρε το έχεις χάσει τελείως! Ρε είσαι ξεφτύλας! Ρε είναι ηλίθιοι. Ναι, κόρνερ έδωσε.
Τι θα σου πει μωρέ κι αυτή η Ανούλα. Κοίτα πως είναι ρε. Αυτός πριν στο πρώτο ημίχρονο τα έδωσε όλα. Τώρα δεν έχει δώσει ούτε ένα μαλάκα. Ούτε ένα offside. Ξέχασα να τη σηκώνει σήμερα. Μπράβο, Ανεβείτε! ρε. Ανεβείτε! Ανεβείτε ρε. Φάνη. Φάνε εσύ το καλύψε offside ρε. Τις καλείς όλες οι τις πετάσαμε. Πόσα λεπτά θα δώσουμε είναι περίεργα. Μαλάκες είναι, θα δώσει ένα τρίλεπτο, ξέρω. Το μπούστι το ξεκόλιασε. Γκολ είναι. Πίεσε ρε, δεν θα την πιάσει. 1, 2, 3, 4. Τώρα αρχίζει να... Τι, 8-1 είπε. Offside. Τι έδωσε ο μαλάκας. Δεν έχει δώσει τα προηγούμενα και έδωσε αυτό μαλάκα. Ρε είναι ξεφτύλας τελείως. Είναι ακατάλληλος μαλάκα, δεν υπάρχει. Είναι ακατάλληλος μαλάκα. Γιώργη, να ξέρεις, εσένα... Τι δεν πρέπει να ρε, είναι... Επίσης ο Γιώργης, Φύγε από εκεί ρε! Μπράβο ρε Κρυς. Έλα. Έλα. Όχι δεύτερο τώρα. Ένα τώρα, σε παρακαλώ. Μπράβο Σάββα. Όχι. Λίγο. Κοίτα εδώ ρε. Καμώτη. Έδωσε 5 λεπτά. Έλα, εντάξει. Δεν πειράζει. Τέσσερα. 4 και παίζουμε ήδη 2. Μάλλον. Ναι. 47. Οπότε θα παίζουμε ήδη 2 λεπτά. 51, μέσα από 51. Εντάξει. Άιντε ρε! Έλα ρε. Γρήγορα! Μπράβο ρε μικρέ. Θα παίξεις! Θα την πάρεις. 48. Σήκω ρε! Έφυγε ρε κούτρου! Μπράβο ρε ψυχάρα! Γρήγορα πάμε, πάμε! Παλιός σου λέω Γιώργης μαλάκα. Γιώρη, κάνε λίγο πίσω. Ήρθε! Έλα ρε! Πάμε! Θα τη δώσει πίσω στον άλλον τώρα, κοίτα τι είναι. Πάμε ρε! Μπράβο Φαν. Όχι ρε μα. Κούτρου, κούτρου, κούτρου! Φάνης. Κούτρου δείτε ρε! Ρε. Μπράβο ρε κούτρου! Μπράβο ρε! Πάμε, πάμε, πάμε! Μέσα Κώστα, Καλά μέσα σου Κώστα! πάει. Μπείτε μέσα ρε! Ρε μαλάκα. Τους βάζεις μόνο πίσω. Πάνε εδώ! Ένα, τι σήμερα ρε. Το κλείσει. Κόρνερ! Κόρνερ! Παίξε τέρμα! Ναι, το πιο πιθανό. Δεν το λύσει. Τι σου λέει του Γιώργη? Και μου έκανε απευθείας και πάει πίσω. Τι του είπανε. Χέρι, χέρι! Χέρι! Γιωργάκη.
Μπράβο ρε Σκιάδητο. Και θέλει να πάει να την κρατήσει, απλά θέλει να κερδίσει, αυτό είναι. Εντάξει. Φύγε ρε. Πεθαίνει ρε μάνα. Ανέβα Γιώργη, ανέβα Γιώργη. Φύγε ρε σκύλε. Μέσα. Ανεβείτε ρε. Χέρια. Ήρθε Φλό. Όχι ρε Σταυράκο. Ο Φάνης. Μπράβο ρε Σταύρο. Νόμιζα ότι του με το χέρι. Άρε Φάνη. Να ξέρεις, νόμιζα ότι την κάνω. Όχι ρε Φάνη. Νόμιζα ότι την κάνω με το χέρι, να ξέρεις. Άμα όχι, εκεί δεν είναι κόκκινο.